Ναι, είναι αλήθεια. Ο στόχος μας από την αρχή της χρονιάς είναι εδώ μέσα στην έδρα μας να είμαστε μια έδρα η οποία να μην περάσει κανένας αντίπαλος. Νομίζω ότι για το σημερινό παιχνίδι, στο πρώτο ημίχρονο νομίζω ότι ήμασταν η ομάδα η οποία κυριάρχησε ολοκληρωτικά. Είχαμε αρκετές ευκαιρίες, βάλαμε ένα γκολ, είχαμε τουλάχιστον 3-4 πολύ καλές ευκαιρίες για να το κλειδώσουμε στο πρώτο ημίχρονο, δεν τα καταφέραμε. Στο δεύτερο ημίχρονο η αλήθεια είναι ότι επιστοχωρήσαμε γιατί προερχόμασταν για άλλη μια φορά εκτός έδρας από μια ήττα βαριά. Οπότε καταλαβαίνετε ότι ψυχολογικά η ομάδα ήταν πιεσμένη, γιατί δεν υπήρχε άλλο αποτέλεσμα πέρα από την νίκη. Σε γενικές γραμμές νομίζω ότι ο αντίπαλος πήρε μέτρα, μας πίεσε, αλλά δεν έκανε τις μεγάλες ευκαιρίες. Είχε κάποιες έντρες, είχε κάποια σουτ, χωρίς να κάνει τη μεγάλη ευκαιρία. Η νίκη μας θεωρώ ότι είναι πέρα για πέρα δίκαιη. Απέναντι αυτή την κάνει μεγαλύτερη, απέναντι γιατί είναι μια ομάδα, όπως έχω πει και πριν και δεν το έχω πει για να το πω, ότι θεωρώ ότι ήταν η καλύτερη ομάδα μέχρι τώρα του πρωταθλήματος, οπότε νομίζω ότι η νίκη μας τη μεγαλώνει ακόμα περισσότερο. Από εκεί και πέρα θέλω να δώσω πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά, γιατί βγάλαν πάθος, βγάλαν ψυχή και νομίζω ότι αυτό μας έδωσε και το αποτέλεσμα τους και τους 3 βαθμούς της νίκης σήμερα. Επόμενη αγωνιστική για όλους εκτός έδρας. Κοιτάξτε να δείτε, και εκτός έδρας δεν πάμε με σκοπό να χάσουμε, πάμε πάντα να κερδίσουμε. Ειδικά στο προηγούμενο παιχνίδι νομίζω ότι μας αδικεί κατάφορα το αποτέλεσμα το 3-0, γιατί ήμασταν μια ομάδα η οποία στο πρώτο ημίχρονο ειδικά ήμασταν πάρα πολύ καλοί, κάναμε ευκαιρίες, είχαμε προϋποθέσεις πάρα πολλές, είχαμε συνέχεια την μπάλα στα πόδια μας και στο πρώτο λάθος που κάναμε το πληρώσαμε. Σίγουρα πάμε σε όλα τα μάτς, πάμε με σκοπό για την νίκη. Θα είναι ένα τοπικό ντέρμπι απέναντι σε μια πάρα πολύ καλή ομάδα, η οποία και σήμερα πήρε το πρώτο της τρίποντο εδώ στην έδρα της. Νομίζω θα είναι ένα τοπικό ντέρμπι, θα είναι απέναντι σε 2 πολύ καλές ομάδες. Εύχομαι να γίνει ένα καλό παιχνίδι και να είμαστε εμείς αυτοί που θα μπορέσουμε να πάρουμε κάτι θετικό από αυτό το μάτι.